Η εμεινόπαυση αποτελεί μια αναπόφευκτη φάση στη ζωή κάθε γυναίκας. Κατά την περίοδο της μετάβασης στην εμεινόπαυση παρατηρούνται διάφορες διαταραχές ψυχολογικές και σωματικές. Σημαίνει τη διακοπή της έμμηνης ρύσης και έχει συμπτώματα που μπορεί να ποικίλουν και να ξεκινάνε από τον εγκέφαλο μέχρι και το δέρμα. Μιλάμε για αγκιοκινητικά συμπτώματα, δηλαδή για εξάψεις, νυχτερινές εφιδρώσεις. Μιλάμε για συμπτώματα από το ψυχολογικό τομέα, όπως κατάθλιψη, ευερεθιστότητα, μεταβολές της διάθεσης, άγχος. Μιλάμε για συμπτώματα από το καρδιαγγειακό σύστημα, μιλάμε για διάφορα συμπτώματα όπως αρθραλγίες, πόνους στην πλάτη, καταστάσεις που οδηγούν σε οστεοπενία, ακόμα και σε οστεοπόρωση και διάφορα άλλα πράγματα που μπορεί να επηρεάσουν λίγο ως πολύ την καθημερινότητα μιας γυναίκας. Υπάρχουν κάποιοι τρόποι με τους οποίους μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτά τα συμπτώματα όσο το δυνατόν περισσότερο? Καταρχήν θα ήθελα να τονίσω ότι είναι πολύ σημαντικό να είναι η γυναίκα ενημερωμένη. Να ξέρει δηλαδή τι πρόκειται να αντιμετωπίσει και να καταλάβει ότι η προκλιμακτήριος και η κλιμακτήριος δεν είναι αρρώστια. Υπάρχουν βέβαια διάφορες θεραπείες, όπως η θεραπεία ορμονικής υποκατάστασης, που μιλάμε για χάπια, για ορμονικά σκευάσματα που περιέχουν ιστρογόνο και προγεστερόνη, οι ορμόνες δηλαδή που λείπουν από τη γυναίκα στην εμεινόπαυση. Κατά καιρούς έχουν χρησιμοποιηθεί αντιυπερτασικά φάρμακα όπως η κλονιδίνη, που είναι το γνωστό σε κάποιους καταπρεσάν, περισσότερο για την ευερεθιστότητα αλλά και για τις εξάψεις, για αντικαταθλιπτικά φάρμακα τα οποία βοηθάνε στις διαταραχές του ύπνου, βοηθάνε στις εξάψεις, στις εφιδρώσεις, και τελευταία γίνεται πολλής λόγος για διάφορα φυτικά σκευάσματα, για τα λεγόμενα φυτοϊστρογόνα που είναι οι ισοφλαβόνες, οι οποίες βοηθούν στην αντιμετώπιση των συμπτωμάτων της εμεινόπαυσης χωρίς να έχουν βλαπτικές συνέπειες στον οργανισμό. Η σωστή αντιμετώπιση των συμπτωμάτων δεν έγκυται μόνο στη φαρμακευτική αγωγή, αλλά και στην αλλαγή του τρόπου της ζωής της γυναίκας. Κακές συνήθειες πρέπει να κόβονται, ενώ είναι απαραίτητη και η γυμναστική. Σημαντικό βέβαια είναι να ενημερωθεί η γυναίκα για το ότι μπαίνοντας στην κατάσταση της εμεινόπαυσης θα πρέπει να αρχίσει να ασχολείται ακόμα περισσότερο με το σώμα της. Θα πρέπει να γυμνάζεται, να ελαττώσει το τσιγάρο εάν καπνίζει, το αλκοόλ, την καφεΐνη, θα πρέπει να πίνει πολύ νερό και να προσέξει τη διατροφή της. Δηλαδή να καταναλώνει περισσότερα δημητριακά ολικής άλεσης, λαχανικά, όσπρια, φρούτα και βέβαια να πίνει πολύ νερό. Για τον Doctor's Channel, Πέπη Κονομάκη.